Ωραία. Και τώρα, μόλις μας περάσει ο άλλος με το αυτοκίνητο, τότε θα ξεκινήσουμε να φύγουμε κι εμείς. Το φλαζάκι το έχουμε, περιμένουμε λίγο, πρώτη έχουμε. Ωραία, άσε το φρένο. Πάτα λίγο γκάζι, έτσι. Να αφήσω σιγά σιγά. Όχι, άσε το φρένο και πάτα λίγο γκάζι πρώτα. Να μην αφήσω συμπλέκτη. Όχι, πρώτα λίγο γκάζι, να μάθουμε με γκάζι, έτσι ξεκινάει το αυτοκίνητο. Λίγο γκάζι πρώτα, βρίσκεις πρώτα το γκάζι και μετά αφήνεις το συμπλέκτη λίγο. Ωραία. Και τον αφήνουμε μέχρι εκεί που ξεκινάει, είπαμε. Και κράτα τον λίγο, να κάνει τα πρώτα μέτρα. Έτσι, ωραία. Και τώρα σιγά σιγά άσε και τον υπόλοιπο. Σβήζει και το φλάζ λίγο πάνω. Ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα και άσε τον γκάζι αφού πήρε φόρα. Και βάλε τη δεύτερη πίσω. Έτσι, ωραία. Άσε λίγο το συμπλέκτη σιγά σιγά. Σιγά σιγά, μην βιάζεσαι, έτσι ήρεμα, μην σφίγγεσαι. Άσε τον γκάζι, κοίτα λίγο και από εδώ. Και τώρα επειδή βρέχει, θέλω να κουνήσεις αυτό το μοχλό λίγο προς τα πάνω. Έτσι, λίγο. Εκεί αυτό. Μπήκε η πρώτη σκάλα, η διακοπτόμενη. Εντάξει, εδώ δεν έχουμε πολύ ευθεία, θα σε πάω εγώ μέχρι τέρμα κάτω το δρόμο, εντάξει, και θα στρέψουμε δεξιά στο τέλος. Θα σου πω, όχι εδώ που στρίβει ο άλλος, πιο μπροστά. Άσε τον γκάζι από τώρα. Έτσι. Ωραία. Άναψε αριστερό φλάζ να προσπεράσουμε, γιατί αυτοί θέλουν να στρίψουν. Ελέγχεις και πίσω σου λίγο, έτσι, ωραία. Και σβήσει λίγο το φλάζ πάλι, έτσι, ωραία. Εκεί. Ωραία, θα σε βοηθήσω κι εγώ και στο τέλος θα στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάζ επάνω. Έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Λίγο φρένο να πάμε πιο σιγά. Άσε το φρένο να μην σταματήσει και βάλε την πρώτη. Ωραία, κοίτα από εκεί έρχεται κανένας. Όχι. Άσε και λίγο συμπλέκτη, λίγο, έτσι. Όχι τέρμα, ναι, στρίψτε το, δεν πειράζει. Στρίψτε το. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ας κάνεις λάθος, δεν πειράζει. Γι' αυτό κάνουμε μάθημα. Άμα ήταν δεν θα κάναμε μάθημα. Θα μοιράζαμε διπλώματα. Άσε το συμπλέκτη, έτσι. Ωραία, και πάμε σιγά σιγά. Και τώρα πάμε ευθεία. Γκαζάκι λίγο να δώσουμε φόρα. Έτσι να πάρει φόρα κι άλλο. Ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα με δύναμη. Ας τον γκάζι, βάλε τη δεύτερη. Έτσι. Ωραία. Άσε λίγο το συμπλέκτη σιγά σιγά και θα πάμε έτσι στο δρόμο στην άσφαλτο. Δεν θα πας ευθεία στο χωματόδρομο. Προς τα δεξιά δηλαδή εδώ. Άσε το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Αυτό, μπράβο. Και σιγά σιγά εδώ. Θα σε βοηθήσω κι εγώ γιατί τρέχει. Λίγο εδώ. Έτσι, ωραία. Αυτό. Είναι λίγο μέχρι να γνωρίσεις και εδώ την περιοχή. Μόλις το δεις θα σε κάνω εγώ ξανά το ίδιο τετράγωνο, την ίδια διαδρομή και θα δεις θα σου φαίνεται εύκολο. Θα πάμε όλο ευθεία κάτω μέχρι να βρούμε το πρώτο μας stop, να κάνουμε το stop. Όταν θα έχει πινακίδα stop θα μάθουμε να σταματάμε μπροστά στη διασταύρωση ή πριν τη γραμμή ή πριν την διάβαση πεζών. Άσε τον γκάζι. Εντελώς. Να ελέγξουμε λίγο εδώ μην έρχεται κανένας. Έτσι. Αυτό. Εντάξει. Και θα πάμε να κάνουμε το stop εκεί μπροστά. Άκουσέ με. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Έτσι, ωραία. Και λίγο φρένο απαλά και άστο το φρένο. Έτσι, ωραία. Για να μπορέσει να φτάσει εκεί πέρα. Ωραία. Βάλε και την πρώτη ταχύτητα. Ωραία. Άσε λίγο συμπλέκτη να προχωρήσει λίγο πιο μπροστά γιατί το σταματήσαμε λίγο πιο νωρίς. Δεν πειράζει. Για να σταματήσουμε εδώ στο stop. Πάτα συμπλέκτη πάλι και φρενάκι σιγά σιγά. Εδώ. Έτσι. Όταν κράτα συμπλέκτη και φρένο. Όταν θα έχει λοιπόν stop, θα σταματάμε πάντα μπροστά στη διασταύρωση. Ή πριν τη γραμμή, αν έχει ζωγραφισμένη γραμμή, ή πριν τη διάβαση πεζών. Άσε το φρένο. Ωραία, κοίτα αριστερά-δεξιά. Πάτα λίγο γκάζι πρώτα. Και μετά να αφήσεις λίγο το συμπλέκτη για να ξεκινήσουμε. Σιγά-σιγά, μην βιάζεσαι καθόλου. Έτσι, ωραία. Και κράτα λίγο συμπλέκτη. Μην βιάζεσαι τον αφήσει εκεί που κάνει το πρώτο κιχ. Γι' αυτό και πετάγεται. Εντάξει, πρέπει να κάνεις υπομονή. Άσε το συμπλέκτη σιγά-σιγά. Έτσι, ωραία. Και άσε τον γκάζι. Να περάσουμε λίγο και τη Λακκούβα εδώ που έρθει το λεωφορείο. Μάθημα κάνουμε και αυτοί. Έτσι, ωραία, ναι. Και μπράβο, έτσι, ωραία. Και πάμε σιγά σιγά ευθεία. Κοιτάμε λίγο δεξιά εδώ και πάμε. Έτσι, γκαζάκι λίγο. Έτσι, εκεί. Και εδώ τώρα που στρέψαμε λίγο προς τα αριστερά, κανονικά πρέπει να μάθουμε να ανάβουμε και το φλάζ. Εντάξει. Και θα πάμε να στρίψουμε αριστερά. Άναψε το φλάζ κάτω. Έτσι, ωραία. Άσε το γκάζι, εντελώς. Έτσι, ωραία, μπράβο. Μην πατάς τίποτα, συγκεντρώσου το τιμόνι. Και πάμε λίγο ανοιχτά τη στροφή. Όλες οι αριστερές στροφές έτσι πρέπει να τις μάθουμε ανοιχτές. Αν έχει αυτοκίνητα από εδώ, τα περνάμε και μετά στρέφουμε ώστε να βγούμε στη δεξιά μεριά του δρόμου. Πολύ ωραία. Και τώρα πάτα λίγο γκάζι να πάρει φόρο το αυτοκίνητο. Έτσι. Και τώρα πάτα με δύναμη συμπλέκτη. Άσε τον γκάζι και βάλει τη δεύτερη. Πίσω. Έτσι. Άσε λίγο το συμπλέκτη σιγά. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά.
Και άστον τελείως τώρα. Και χωρίς γκάζ, γιατί τρέχει και από μόνο του. Μόλις βάζουμε τη δεύτερη, φαίνεται ότι πάρει αρκετά γρήγορα εδώ στα στενά. Και θα πάμε να στρίψουμε αριστερά, Κατερίνα. Άναψε το φλάς. Άσε το γκάζ. Πάντα συμπλέχτη τέρμα. Και λίγο φρένο, να κόψουμε τη φόρα, να πάμε πιο σιγά. Άσε το φρένο, βάλε και την πρώτη. Ωραία. Άσε μισό συμπλέχτη, ίσα να κυλάει το αυτοκίνητο. Άσε λίγο ακόμα. Εκεί. Κοιτάς και λίγο αν μπορείς και στρίψου το. Θα σε βοηθήσω κι εγώ. Μην τρομάξεις που έρχεται ο άλλος. Συμπλέχτη πάτα τέρμα. Έτσι, ωραία, να είμαστε έτοιμοι. Έτσι, ίσχυμε. Και άσε λίγο συμπλέχτη. Σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Αυτό. Και κάνει λίγο αριστερά. Έτσι, μπράβο. Αυτό. Έτσι, ωραία. Έτσι, και λίγο γκαζάκι. Έτσι, όχι το φρένο, του γκάζι. Σιγά σιγά, πιο δεξιά λίγο να είσαι. Έτσι, σιγά σιγά. Εντάξει, θα το συνηθίσει και εδώ τώρα. Αν χώθηκες λίγο που είναι καινούργια διαδρομή και δεν έχει όλο ευθεία, εντάξει, δεν πειράζει. Σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Και θα πάμε να στρίψουμε αριστερά, Κατερίνα. Προς τα κάτω του φλάς. Έτσι, ωραία. Δεν πατάς τίποτα, άστο να προχωρήσει έτσι. Ήδη πάει σιγά σιγά, απλά να είσαι έτοιμη. Αν χρειαστεί να πατήσουμε συμπλέκη και φρένο. Και πώς είμαστε έτοιμοι, το πόδι στο συμπλέκη. Εκεί. Οπότε, αν χρειαστεί, πάμε ευθεία. Έτσι. Και τώρα στρίψτε. Έτσι, μπράβο, εκεί. Έτσι, φτάνει τόσο, ναι. Ίσχυονε. Εδώ θα έπρεπε να σου πω αριστερά και δεξιά για να πάμε εδώ πέρα. Εντάξει, εδώ είναι αριστερά σκάτω. Και τώρα δώσε λίγο φόρα με τον γκαζάκι σου. Έτσι. Και τώρα που πήρε φόρα, πατάς με δύναμη συμπλέχτη και βάζεις τη δεύτερη. Άσε λίγο το συμπλέχτη. Έτσι, ωραία. Και άστον σιγά σιγά. Έτσι, εκεί, μπράβο. Θα πάμε εδώ λίγο πιο πάνω τώρα από εδώ που βγήκαμε στο stop. Άστον γκάζι. Θα στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάς στο δεξί. Πάτα συμπλέχτη τέρμα. Έτσι, ωραία. Και βάλε και την πρώτη. Λίγο να με παρακολουθείς τι σου λέω. Έτσι, ωραία. Και στρίψ' το εδώ, σιγά σιγά, κι άλλο, έτσι. Και άσε λίγο το συμπλέκτη, σιγά σιγά. Έτσι. Σιγά σιγά, μπράβο, έτσι, ωραία. Και γύρισε το, έτσι, εκεί. Και άσε το συμπλέκτη, ωραία. Και να πάμε έτσι σιγά σιγά, έτσι, ωραία, μπράβο. Και πάμε να στρίψουμε αριστερά, Κατερίνα. Άναψε το φλάζ, πάμε εδώ στα στενά. Έτσι, ωραία. Και πάμε ανοιχτά, σαν να έχει ένα αυτοκίνητο από εδώ, το περνάμε και μετά στρίβουμε. Έτσι, και στρίψτε το σιγά σιγά. Έτσι, εκεί, λίγο ακόμα. Έτσι, εκεί. Μπράβο. Και ίσχυονε. Έτσι, ωραία. Και πάμε σιγά σιγά, έτσι, γκαζάκι. Θα δώσουμε λίγο φόρα. Έτσι, δεν πειράζει, ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέχτη τέρμα, άσε το γκάζι. Και βάλε τη δεύτερη. Θέλω όμως να τον πατάς στο συμπλέχτη με μία κίνηση, όχι σιγά σιγά. Σιγά σιγά να τον αφήνεις. Άσε το συμπλέχτη σιγά σιγά, γι' αυτό και φρενάρει το αυτοκίνητο και πάει έτσι. Ναι, κατάλαβα. Πρέπει με μία κίνηση. Τώρα το βρίσκεις, και τον πατάς τέρμα. Έτσι, χωρίς γκάζι. Γιατί με το που βάζουμε τη δεύτερη τρέχει αυτό πάλι. Ωραία. Πάτα συμπλέχτη τέρμα. Έτσι, ωραία. Προλάβουμε λίγο και αυτόν, ωραία, να προσπεράσουμε εδώ λίγο αυτό το εμπόδιο και τώρα θα στρίψουμε δεξιά στο δρόμο. Άναψε το φλάς πάνω, έτσι, ωραία. Ωραία, λίγο φρένο και άστο. Έτσι, πάλι και την πρώτη, άστο φρένο, έτσι, ωραία, και σιγά σιγά, έτσι, ωραία, να στρίψουμε εδώ, έτσι, στρίψε λίγο μπροστά εδώ, έτσι, στρίψε το λίγο ακόμα, εκεί, και άσε και λίγο συμπλέκτη, στρίψε το λίγο ακόμα. Ωραία, έτσι, μπράβο, έτσι, ωραία, εδώ. Και πάμε σιγά σιγά, άσε το συμπλέκτη. Ωραία, και πάμε γκαζάκι, να δώσουμε λίγο φόρα. Έτσι, εκεί. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα και άσε το γκάζι. Έτσι, και βάλε τη δεύτερη. Τώρα το πάτησες καλά το συμπλέκτη, έτσι, εκεί. Και άσε λίγο το συμπλέκτη. Σιγά σιγά, εδώ. Να είμαστε πάντα στη δεξιά μεριά. Μισός δρόμος δηλαδή να είναι δικός μας. Έτσι, εδώ.